το κοντρόλ της επαγγελματικής σου σταδιοδρομίας. Δύο κορυφαία ονόματα της δημοσιογραφίας έρχονται κοντά. Το Κέντρο Αθλητικού Ρεπορτάζ με την υπογραφή του Χρήστου Σωτηρακόπουλου και η New Media Studies με τη σφραγίδα του Σταμάτη Μαλέλη ενώνουν δυνάμεις και σου προσφέρουν νέα καινοτόμα προγράμματα σπουδών. Αθλητική δημοσιογραφία στο Κέντρο Αθλητικού Ρεπορτάζ. Τηλεόραση και νέα μέσα στη New Media Studies. Κέντρο Αθλητικού Ρεπορτάζ και New Media Studies. Η δική σου καριέρα αρχίζει δίπλα στους κορυφαίους. Over FM 104,9. Φίλες και φίλοι του Over FM, στο πρώτο ραδιοφωνικό μας ραντεβού σας προσκαλούμε στο γήπεδο του Αγρινίου στις 8:30 το βράδυ του Σαββάτου για να παρακολουθήσουμε μαζί τον αγώνα του Πανετολικού με την ΑΕΚ. Είμαι ο Μιλτιάδης Παναγιωτόπουλος και με τον συνεργάτη μου Σοφρόνη Τιγκυρίδη είμαστε στον Over FM 104,9 και σας περιμένουμε το βράδυ του Σαββάτου λίγο μετά τις 8.